Τι? Μίλα. Θα φάω άλλο. Τι? Θα φάω άλλο. Πάει ο Λουκμάς. Ναι, Αφού έχεις αφήσει μισό για τον Χρυσόστομο, τώρα τον έφαγες. ναι, Γιατί, πεινάσες. ναι. Άντε ρε. Και στο Χρυσόστομο τι θα πάμε? Κάνω τίποτα. Τώρα σήκω όρθιος να χτυπήσουμε το στόμα και τα χέρια. Δεν μπορείς. Κουράστηκες. Ναι. Ευχαριστώ. Κάτσε, πρόσχε να μην πέσει. Όχι αυτό. Πρόσχε να μην πέσει. Πρόσχε, θα πέσεις. Μην βγεις έξω. Πάνε μέσα. Πάμε, έτοιμοι να φύγουμε. Ναι. Άντε, γεια σας. Χαιρέτα.